Γεια σας, είμαι η Δέσποινα και σήμερα θα σας δείξω πως έφτιαξα τη χίνα μου τη Σόφη. Θα είναι το δεύτερο στολίδι για φέτος που σας δείχνω, όπως σας έχω υποσχεθεί μέχρι τα Χριστούγεννα. Η χίνα που θα φτιάξω δεν θα είναι ακριβώς η ίδια με τη Σόφη, αλλά η τεχνική θα είναι ακριβώς η ίδια. Μπορεί να μην έχει το καπελάκι ή αυτή τη δαντέλα στη ράχη της, να έχει κάποια άλλα στολίδια, αλλά θα είναι ακριβώς ο ίδιος τρόπος κατασκευής. Ας ξεκινήσουμε με τα υλικά. Έχω την μπάλσα των 8 χιλιοστών και πάνω σε αυτή έχω τοποθετήσει την διαφάνεια, στην οποία έχω αντιγράψει την μορφή της χίνας που μου άρεσε. Η χίνα μας μπορούμε να πούμε ότι είναι εγγεγραμμένη μέσα σε ένα τετράγωνο 8x8. Τοποθετώ λοιπόν το καρμπόν χαρτί, από πάνω την εικόνα, παίρνω ένα αιχμηρό εργαλείο, μπορεί να είναι και ένα στυλός, και θα πιέσω τις εξωτερικές γραμμές, το περίγραμμα. Η χίνα κόπηκε, έχω το σώμα της. Μπορεί εδώ στις άκριες να μην είναι εντελώς τέλεια, αλλά δεν με ενοχλεί αυτό, γιατί εκτός του ότι θα το γυαλοχαρτάρω, θα το ντύσω στη συνέχεια, οπότε όλες αυτές οι ατέλειες δεν θα φαίνονται. Θα μπορείτε να κάνετε την χίνα σας και με cardboard, εάν δεν έχετε μπάλσα. Αυτό το χαρτί είναι το χαρτί από κουτιά συσκευασίας, μεγάλα κουτιά. Συνεχίζω. Εκτός από αυτό θα χρειαστώ και το κομμάτι αυτό εδώ, που είναι το φτερό της, το οποίο αυτό θα το κόψω 2 φορές, για τη μία και για τη μία πλευρά και για την άλλη.
Εκτός από τα δύο φτερά θα χρειαστεί να κόψω και δύο κομμάτια, επειδή εδώ οι χήνες έχουν έτσι λίγο το μάγουλό τους κάτω από το μάτι τους, προεξέχει έντονα. Θα πρέπει να κόψω δύο μικρά κομμάτια για να τα προσθέσω εδώ και εδώ, για να μπορώ να έχω τον όγκο που χρειάζομαι. Τα κομμάτια της χήνας είναι έτοιμα. Είναι αυτά τα δύο, αυτά και αυτό. Κάτι άλλο που θα χρειαστούμε για τα πόδια είναι δύο μικρά ξυλαράκια. Αυτά μπορεί να είναι κομματάκια από τέτοια από μπάλσα, μπορεί να είναι από ξύλο που χρησιμοποιούμε, από σπίρτα, ή μπορεί να είναι και αυτό το ξύλο που είναι πάλι μπάλσα. Το βρίσκουμε και αυτό στο εμπόριο. Αυτό είναι πάρα πολύ μαλακό ξύλο, κόβεται με το χέρι. Και συνεχίζω να γυαλοχαρτάρω. Συνεχίζω επικαλύπτοντας την μπάλσα με βαμβάκι, το οποίο βαμβάκι θα κολληθεί εδώ πάνω με ξυλόκολλα, την οποία έχω αραιώσει λίγο παραπάνω, δηλαδή έχω ρίξει λίγο περισσότερο νερό, έτσι ώστε να μπορεί να μαλακώνει το βαμβάκι και να μπορώ να το πλάθω. Εκτός ότι θα επικαλύπτει την μπάλσα, θα το πλάθω και σε μερικά σημεία. Αυτό θα το καταφέρω διαποτίζοντας το βαμβάκι με ξυλόκολλα. Ας το δούμε στην πράξη αυτό πως γίνεται. Είναι βέβαια αρκετή ατσαλιά αυτό, αλλά δεν πρέπει να μας τρομάξει.
Αυτό που προσπαθώ είναι να τυλίξω την μπάλσα με βαμβάκι. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, απλά να μην φαίνεται όσο γίνεται η μπάλσα από κάτω. Λοιπόν, κόλλησα και τα μάγουλα. Εκεί. Τα χέρια γεμίζουν κόλλες. Αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Τουλάχιστον δεν έχω βρει κάποιο τρόπο καλύτερο. Λοιπόν, οπότε θα αρχίσω να βάζω βαμβάκι και στο σώμα του. Δεν τη βλέπετε έτσι, θα μορφύνει στο τέλος. Απλά πρέπει να κάνουμε υπομονή. Και εμείς και η χήνα μας. Αυτή την τεχνική την ανακάλυψα πριν 2 καλοκαίρια, όταν η μικρή μου ανιψιά μου ζήτησε να της φτιάξω ένα δράκο. Έπρεπε λοιπόν ο δράκος να έχει μουστάκια. Και τότε μου ήρθε η ιδέα να βάλω βαμβάκι για τα μουστάκια του. Το οποίο βαμβάκι, εάν το τραβήξεις, κάνει αυτά τα ωραία. Μπορεί να έχει κάνει πολύ ωραία πράγματα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Λοιπόν, ο δράκος έγινε ωραίος και έχει πολύ ωραία μουστάκια. Και όταν έψαχνα για παιχνίδια χριστουγεννιάτικα παλιά, είδα τα πολύ όμορφα παιχνίδια των Ρώσων, τα οποία τα φτιάχνουν από κοτόν, όπως έτσι αναφέρεται. Και φαντάστηκα ότι πρέπει να είναι κάπως έτσι τεχνική. Δηλαδή η υφή των παιχνιδιών αυτών, αυτό μου θυμίζει. Αυτοί πρέπει να χρησιμοποιούσαν, αν χρησιμοποιούσαν βαμβάκι, το οποίο εμβάπτιζαν μέσα σε κάποια κόλλα, η οποία κόλλα αυτή μπορεί να ήταν και αλευρόκολλα, γιατί όχι.